Ανεβαίνοντας προς βορρά, συναντάμε τη Χαλκιδική, πόλο έλξης επισκεπτών. Απαρτίζεται από 3 χερσονήσους, την Κασάνδρα, τη Σιθωνία και το Άθος. Χιλιάδες άνθρωποι σειραίουν στην τρίτη, την ανατολικότερη και μαγευτικότερη χερσόνησο της Χαλκιδικής, τη χερσόνησο του Άθωνα, την οποία κατέχει σήμερα η Αγιορείτικη πολιτεία. Απολύτως κοσμική όμως είναι η ζωή στις άλλες 2 χερσονήσους της Χαλκιδικής. Εκτός από μοναδική φύση με απόμερους κολπίσκους και πεντακάθαρη θάλασσα, η Χαλκιδική συνδυάζει βουνό και θάλασσα, γαλήνη και έντονη νυχτερινή διασκέδαση, αρχαία ιστορία και σύγχρονη ζωή. Στη Χαλκιδική θα βρείτε πολυτελή ξενοδοχεία, καζίνο, εμπορικά κέντρα, πολιτιστικές εκδηλώσεις με καλό φαγητό και καλό κρασί. Στην Χαλκιδική βρίσκονται τα Στάγυρα, η γενέτειρα μιας ακτινοβολούσας προσωπικότητας που έμελε να επηρεάσει ολόκληρη την ανθρωπότητα.